Το Adria Box είναι η νέα αφαιρούμενη και επανατοποθετούμενη λύση για την προσωρινή αποθήκευση αγαθών, εξοπλισμού ή πρώτων υλών. Υπάρχουν τρεις επιλογές, μία πλάτους 6 μέτρων, μία πλάτους 8 μέτρων και μία πλάτους 10 μέτρων με ωφέλιμο ύψος 3,60 μέτρων, 4,50 μέτρων και 5,40 μέτρων αντίστοιχα, με αρθρωτό βάθος 1,5 μέτρων. Η γαλβανισμένη χαλίβδινη κατασκευή σε τζιμίρ μπορεί να αντέξει φορτίο χιονιού 100 kg προς 30 μέτρων και ταχύτητες ανέμου 100 km ψωρός. Το κάλυμα PVC ασφαλίζεται στη δομή με ένα σχοιμί τάσης και μια σιδερένια λωρίδα που είναι προσαρτημένη στα προφίλ. Οι τέντες είναι εξοπλισμένες με κατακόρυφα διανεμικά προφίλ και στόπ πόρτας γείωσης για να αντέχουν στην πίεση του ανέμου. Το Adria Box δεν απαιτεί κατασκευαστικές εργασίες επειδή εγκαθίσταται σε ειδικά έρματα από οπλισμένο σχηρόδεμα και μπορεί να εγκατασταθεί σε οποιοδήποτε έδαφος. Το αυτοσβενόμενο κάλυμα PVC κλάσης 2 προστατεύεται με ειδικές πλάκες ενίσχυσης κατά τη στριβή σε κάθε γωνία της δομής. Η πρόσβαση και από τις δύο πλευρές μπορεί να ανοίξει ή να κλείσει με πρακτικές σειρώμενες τέντες διπλού τμήματος. Adria Box. Καλύψτε όπου θέλετε, όποτε θέλετε.